40.000 χρόνια. Αυτός είναι ο χρόνος που χωρίζει ένα παιδί Χατζάμπε από οποιοδήποτε άλλο παιδί στον πλανήτη. Ενώ αγόρια από όλο τον κόσμο ξυπνούν για σχολεία και οθόνες, παιδιά 6 ή 7 ετών στην Τανζανία ξυπνούν πριν από τον ήλιο για να εντοπίσουν ένα από τα πιο επικίνδυνα ζώα της αφρικανικής σαβάνας, τον ακανθόχυρο. Ένα θωρακισμένο τρωκτικό με αγκάθια 35 εκατοστών ικανά να τρυπήσουν την καρδιά ενός λιονταριού. Και αυτά τα παιδιά πηγαίνουν να τον βρουν μέσα σε λαγούμια γεμάτα από μαύρες μπάμπες. Αν είστε παθιασμένοι με τα άγρια ζώα και τα αληθινά ντοκιμαντέρ, μη φύγετε από αυτό το βίντεο. Παρακολουθήστε μέχρι το τέλος, εγγραφείτε τώρα στο κανάλι και σχολιάστε από πού μας βλέπετε. Δεν μιλάμε για παιχνίδι, δεν μιλάμε για μια συμβολική τελετουργία. Μιλάμε για πραγματική επιβίωση, ομή χωρίς δίχτυ ασφαλείας. Η Χατζάμπε είναι μία από τις τελευταίες γνήσιες φυλές κυνηγών τροφοσυλλεκτών στον πλανήτη. Απομένουν μεταξύ 1.200 και 1.300 ατόμων. Από αυτούς, μόνο 300 έως 350 ζουν ακόμα αποκλειστικά από όσα προσφέρει η γη. Οι υπόλοιποι έχουν αποθηθεί στο περιθώριο του πολιτισμού, αναγκασμένοι να ζητιανεύουν για δουλειά σε φάρμες ή να ψυχαγωγούν τουρίστες με επιδείξεις μιας ζωής που δεν μπορούν πλέον να ζήσουν πλήρως. Αλλά στις πιο απομακρυσμένες περιοχές της λίμνης Εγιάση, στη βόρεια Τανζανία, το ρολόι δεν προχώρησε ποτέ. Εκεί τα παιδιά μαθαίνουν ακόμα να ανάβουν φωτιά πριν μάθουν να διαβάζουν. Εκεί η ικανότητα να εντοπίζεις ένα ζώο αξίζει περισσότερο από οποιοδήποτε πτυχίο. Εκεί ένα αγόρι 3 ετών κρατά ήδη ένα μικρό τόξο φτιαγμένο ειδικά για τα χέρια του και στα 7 συμμετέχει ήδη σε κυνήγια που τρέφουν ολόκληρες οικογένειες. Η λίμνη Εγιάση καταλαμβάνει μια κοιλότητα στη μεγάλη ρηξιγενή κοιλάδα, καλύπτοντας περίπου 1050 τετραγωνικά χιλιόμετρα όταν οι βροχές είναι γενναιόδωρες. Βρίσκεται σε υψόμετρο περίπου 1.040 μέτρων, περιτριγυρισμένη από ηφαιστειακές πλαγιές που υψώνονται σαν φυσικά τείχη. Κατά τη διάρκεια της ξηρής περίοδου, η λίμνη συρρυκνώνεται τόσο πολύ που είναι δυνατόν να τη διασχίσει κανείς με τα πόδια. Κατά τη διάρκεια των βροχών, υποπόταμοι φτάνουν για να δροσιστούν στα υφάλμυρα νερά της και φλαμίγκο καλύπτουν την επιφάνεια με ροζ χρώμα. Σε αυτό το τοπίο των ακραίων αντιθέσεων, οι Χατζάμπε έχτισαν την ύπαρξή τους. Τα παραδοσιακά τους εδάφη βρίσκονται μόλις 50 χιλιόμετρα από το Φαράγγι Ολντούβάι, το μέρος που οι επιστήμονες αποκαλούν λίκνο της ανθρωπότητας, λόγω της ποσότητας των απολιθωμάτων ανθρωποειδών που βρέθηκαν εκεί. Η εγκύτητα δεν είναι σύμπτωση. Η Χατζάμπε μπορεί να είναι άμεση, απόγονοι των πρώτων ανθρώπων που περπάτησαν σε αυτές τις σαβάνες πριν από εκατομμύρια χρόνια. Η γενετική τους δεν παρουσιάζει στενή συγγένεια με κανέναν άλλον λαό στον πλανήτη. Η γλώσσα τους, η Χατζάνε, είναι μια γλωσσική απομονωμένη γλώσσα γεμάτη με ήχους κλικ που δεν συνδέεται με καμία άλλη γνωστή γλώσσα. Σκεφτείτε τη διάσταση αυτού. Μια ανθρώπινη γενιά που παρέμεινε ουσιαστικά αναλύωτη, ενώ αυτοκρατορίες γεννιούνταν και κατέρεαν, ενώ θρησκείες εξαπλώνονταν στις υπήρους, ενώ η βιομηχανική επανάσταση μεταμόρφωνε τον κόσμο. Οι Χατζάμπε συνέχισαν να κάνουν αυτό που έκαναν πάντα, να κυνηγούν, να συλλέγουν, να επιβιώνουν. Κεφαλάιο 1. Η τέχνη του κυνηγιού του αοράτου. Η μέρα ενός κυνηγού Χατζάμπε ξεκινά πριν από το ξημέρωμα. Δεν υπάρχει ξυπνητήρι, το σώμα απλά ξέρει. Μελέτες που διεξήχθησαν από το Πανεπιστήμιο Ντιούκ αποκάλυψαν ότι οι Χατζάμπε κοιμούνται κατά μέσο όρο 9 ώρες τη νύχτα, πέφτοντας για ύπνο γύρω στις 10 το βράδυ και ξυπνώντας γύρω στις 7 το πρωί. Αλλά οι κυνηγοί ξυπνούν νωρίτερα. Η καλύτερη στιγμή για να βρεις φρέσκα ίχνη είναι όταν η δροσιά σημαδεύει ακόμα τη γη και τα νυχτόβια ζώα επιστρέφουν στα λαγούμια τους. Μεταξύ των πιο πολύτιμων ζώων είναι ο αφρικανικός λοφιοφόρος ακανθόχυρος, ένα τρωκτικό που μπορεί να ζυγίζει μεταξύ 13 και 27 κιλών, με μήκος σώματος από 60 έως 93 εκατοστά. Για να το οπτικοποιήσετε, φανταστείτε έναν σκύλο μεσαίου μεγέθους, αλλά καλυμμένο με μια πανοπλία από αγκάθια που μπορούν να έχουν μήκος έως και 35 εκατοστά. Αυτά τα αγκάθια είναι κύλα στην άκρη και σημαδεμένα με εναλλασσόμενες λωρίδες μαύρου και λευκού. Όταν το ζώο νιώθει απειλή,
ανασηκώνει αυτόν τον λόφο σε μια επίδειξη που το κάνει να φαίνεται διπλάσιο σε μέγεθος. Εάν ο θηρευτής επιμείνει, ο ακανθόχειρος γυρίζει την πλάτη και επιτίθεται με την όπισθεν, προσπαθώντας να καρφώσει τα κοντύτερα και παχύτερα αγκάθια στο πρόσωπο του επιτιθέμενου. Πώς ένα παιδί αντιμετωπίζει κάτι τέτοιο? Η απάντηση βρίσκεται σε χιλιάδες χρόνια συσσωρευμένης γνώσης. Οι Χατζάμπε δεν επιτίθενται στον ακανθόχειρο σε ανοιχτό πεδίο. Τον παγιδεύουν στο ίδιο του το σπίτι. Ο αφρικανικός ακανθόχειρος είναι ένα νυχτόβιο ζώο που περνά τη μέρα κοιμόμενο σε συστήματα υπόγειων σειράγκων. Αυτά τα λαγούμια μπορεί να έχουν βάθος έως και 3 μέτρα και πολλαπλές εξόδους διαφυγής. Το ζώο προτιμά να κλέβει λαγούμια που έχουν σκαφτεί από άλλα ζώα, όπως ο ορικτερόπους, aardvark, και στη συνέχεια να τα επεκτείνει για δική του χρήση. Μέσα σε αυτά τα λαγούμια οι Χατζάμπε πραγματοποιούν τα πιο ρυψοκίνδυνα κυνήγια τους. Η διαδικασία ξεκινά με τον εντοπισμό. Οι κυνηγοί αναζητούν συγκεκριμένα σημάδια στη βλάστηση, χαρακτηριστικά αποτυπώματα με 5 δάχτυλα στα πίσω πόδια, σημάδια από νύχια στο χώμα, περιτώματα σε σχήμα μικρών καψουλών, καλά καθορισμένα μονοπάτια που ο ακανθόχειρος χρησιμοποιεί επανειλημμένα για να πηγαινοέρχεται στις περιοχές τροφοληψίας του. Όταν βρουν ένα ενεργό λαγούμι, η πραγματική δουλειά ξεκινά. Παρατηρήστε τι συμβαίνει στη συνέχεια. Ένας ενήλικας ή ένας πιο έμπειρος έφηβος πλησιάζει στην κύρια είσοδο και αρχίζει να σκάβει με τα χέρια και με ξύλινα ραβδιά. Ο στόχος δεν είναι να φτάσει το ζώο αμέσως. Είναι να το αναγκάσει να αποκαλύψει τη θέση του μέσα στο σύστημα των σειράγκων. Εν τω μεταξύ, άλλα μέλη της ομάδας φυλούν τις δευτερεύουσες εισόδους. Εάν ο ακανθόχειρος προσπαθήσει να διαφύγει από μια εναλλακτική έξοδο, θα τον υποδεχτούν βέλη ή χτυπήματα με ραβδιά. Τα παιδιά συμμετέχουν με διαφορετικούς τρόπους ανάλογα με την ηλικία τους. Οι νεότεροι, από 3 έως 5 ετών, παρατηρούν από απόσταση ασφαλείας, απορροφώντας κάθε κίνηση, κάθε απόφαση, κάθε τεχνική. Δεν υπάρχει επίσημη διδασκαλία. Δεν υπάρχει στιγμή που ο πατέρας βάζει κάτω τον γιο και του εξηγεί τη θεωρία του κυνηγιού. Η μάθηση συμβαίνει μέσω της παρατήρησης και της σταδιακής συμμετοχής. Οι ερευνητές το ονομάζουν αυτό μάθηση μέσω εμβύθισης και μελέτες δείχνουν ότι τα παιδιά Χατζάμπε μαθαίνουν κυρίως το ένα από το άλλο, όχι από τους ενήλικες. Στα 6 ή 7 τους χρόνια, τα παιδιά μπορούν ήδη να αναλάβουν θέσεις στις δευτερεύουσες εισόδους. Κάθονται σκυφτά, σε απόλυτη σιωπή, με τα μικρά τους τόξα έτοιμα. Αυτή η εργασία απαιτεί έναν συνδυασμό ακραίας υπομονής και γρήγορων αντανακλαστικών. Ο ακανθόχειρος μπορεί να χρειαστεί ώρες για να αποφασίσει να διαφύγει ή μπορεί να εκραγεί ξαφνικά σε ένα απελπισμένο τρέξιμο. Τώρα αναλογιστείτε τον πραγματικό κίνδυνο αυτής της κατάστασης. Τα λαγούμια των ακανθόχειρων στην Τανζανία δεν φιλοξενούν μόνο ακανθόχειρους. Μαύρες μπάμπες, ένα από τα πιο δηλητηριώδη φίδια στον κόσμο, χρησιμοποιούν συχνά αυτά τα ίδια συστήματα σειράγκων ως καταφύγιο. Το δηλητήριό τους μπορεί να σκοτώσει έναν ενήλικα άνθρωπο σε λιγότερο από 1 ώρα εάν δεν αντιμετωπιστεί. Και δεν υπάρχει νοσοκομείο στα εδάφη των Χατζάμπε. Δεν υπάρχει αντίδοτο σε απόσταση πεζοπορίας. Ένα δάγκωμα σημαίνει σχεδόν βέβαιο θάνατο. Εκτός από τα φίδια, τα λαγούμια είναι γεμάτα τσιμπούρια και ψήλους. Ασθένειες που μεταδίδονται από αυτά τα παράσιτα αποτελούν συνεχή απειλή. Και τα ίδια τα αγκάθια του ακανθόχειρου, εάν διαπεράσουν το δέρμα, μπορούν να προκαλέσουν σοβαρές μολύνσεις. Οι άκρες είναι καλυμμένες με μικροσκοπικά λέπια που λειτουργούν σαν αγκίστρια, κάνοντας την αφαίρεση εξαιρετικά επώδυνη και δύσκολη. Γιατί λοιπόν οι Χατζάμπε ρισκάρουν τα παιδιά τους σε αυτό το κυνήγι? Επειδή δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Το κρέας του ακανθόχειρου είναι μία από τις πιο αξιόπιστες πηγές πρωτεΐνης κατά τη διάρκεια της ξηρής περίοδου, όταν τα μεγαλύτερα ζώα γίνονται σπάνια και η βλάστηση μαραίνεται. Το ζώο παρέχει μεταξύ 5 και 15 κιλών βρώσιμου κρέατος, αρκετό για να θρέψει έναν ολόκληρο καταβλισμό 20 έως 30 ατόμων για ένα γεύμα. Και το πιο σημαντικό, το να διδάξεις ένα παιδί να κυνηγά δεν είναι επιλογή. Είναι ο μόνος τρόπος να διασφαλιστεί ότι θα επιβιώσει όταν γίνει ενήλικας. Τα τόξα που χρησιμοποιούν οι Χατζάμπε είναι έργα μηχανικής εκλεπτισμένα από χιλιετίες πειραματισμού. Επιλέγουν ξύλο από ένα συγκεκριμένο δέντρο που ονομάζεται
μουτατέκο, διαμορφώνοντας κάθε τόξο με το χέρι μέχρι η καμπυλότητά του να αντιστοιχεί ακριβώς το μήκος του βραχίωνα του τοξότη. Τα βέλη είναι ακόμα πιο εξελιγμένα. Η άκρη είναι συνήθως μεταλλική, την οποία αποκτούν μέσω ανταλλαγών με τη γειτονική φυλή ντατόγκα, που είναι παραδοσιακή σιδηρουργή. Αλλά το πραγματικό μυστικό βρίσκεται στο δηλητήριο. Οι χατζάμπε παράγουν μια μαύρη και κολώδη πάστα βράζοντας τον χυμό ενός φυτού που ονομάζεται Adenium bemmianum, γνωστό λαϊκά ως ρόδο της ερήμου. Αυτή η τοξίνη, όταν εισέρχεται στην κυκλοφορία του αίματος ενός ζώου, προκαλεί σταδιακή παράλυση κατά τη διάρκεια αρκετών ωρών. Οι κυνηγοί δοκιμάζουν την ισχύ του δηλητηρίου γευόμενοι σταγόνες από το αίμα του θυράματος. Εάν η γεύση είναι πικρή και καίει τη γλώσσα, το δηλητήριο είναι αρκετά ισχυρό. Τα παιδιά μαθαίνουν να προετοιμάζουν αυτό το δηλητήριο παρατηρώντας τους μεγαλύτερους. Μαθαίνουν ποια φυτά να χρησιμοποιούν, πόση ώρα να βράζουν, πώς να εφαρμόζουν τη σωστή ποσότητα στην άκρη του βέλους. Ένα λάθος σε αυτή τη διαδικασία μπορεί να σημαίνει ένα αναποτελεσματικό βέλος που απλώς εξοργίζει το θύραμα ή μια υπερβολική δόση που μολύνει το κρέας και το καθιστά επικίνδυνο για κατανάλωση. Το κυνήγι του ακανθόχειρου σπάνια τελειώνει γρήγορα. Μπορεί να χρειαστούν ώρες υπομονετικής εξκαφής που διακόπτονται από στιγμές απόλυτης έντασης όταν το ζώο αποφασίζει να κινηθεί. Όταν τελικά ο ακανθόχειρος παγιδευτεί σε ένα τμήμα της σύραγγας χωρίς διέξοδο, ο πιο έμπειρος κυνηγός πρέπει να λάβει μια κρίσιμη απόφαση. Να χρησιμοποιήσει μια μακριά λόγχη για να τον εξουδετερώσει από απόσταση ασφαλείας, ρισκάροντας να καταστρέψει πολύ κρέας ή να πλησιάσει αρκετά για ένα ακριβές χτύπημα, ρισκάροντας μια αμυντική επίθεση από το ζώο. Λιοντάρια έχουν πεθάνει τρυπημένα από αγκάθια ακανθόχειρου, λεοπαρδάλης, ίαινες. Το επιστημονικό αρχείο καταγράφει περιπτώσεις ανθρώπων που υπέκυψαν σε μολύνσεις προκληθήσεις από αγκάθια που διαπέρασαν ζωτικά όργανα. Κάθε κυνήγι είναι ένας υπολογισμός ρίσκου που αυτά τα παιδιά μαθαίνουν να κάνουν ενστικτωδώς, χωρίς να έχουν ακούσει ποτέ για πιθανότητες ή στατιστική. Όταν το κυνήγι είναι επιτυχημένο, κάτι εξαιρετικό συμβαίνει. Σιωπή. Για μια στιγμή όλοι σταματούν. Ο κίνδυνος πέρασε. Το φαγητό είναι εξασφαλισμένο. Στη συνέχεια, η ομάδα εργάζεται μαζί για να βγάλει το ζώο από το λαγούμι, να αφαιρέσει τα αγκάθια με προσοχή και να προετοιμάσει τη μεταφορά πίσω στον καταβλισμό. Εάν το ζώο είναι πολύ βαρύ για να μεταφερθεί, ολόκληρος ο καταβλισμός μετακινείται στην τοποθεσία του κυνηγιού. Οι χατζάμπε είναι νομάδες. Τα σπίτια τους είναι προσωρινές κατασκευές από κλαδιά και θάμνους που μπορούν να χτιστούν σε ώρες και να εγκαταλειφθούν χωρίς τύψεις. Το κρέας δεν ανήκει ποτέ στον κυνηγό που έδωσε το τελικό χτύπημα. Ανήκει σε όλους. Αυτή είναι μια θεμελιώδης αρχή της κοινωνίας των χατζάμπε, που κανένα παιδί δεν χρειάζεται να μάθει επίσημα, γιατί είναι παρούσα σε κάθε γεύμα, σε κάθε διανομή, σε κάθε στιγμή της κοινοτικής ζωής. Η απληστία δεν υπάρχει μεταξύ των χατζάμπε. Δεν υπάρχει λέξη στη γλώσσα χατζάνε για την ατομική κατοχή τροφίμων. Το φαγητό βρίσκεται, το φαγητό μοιράζεται, το φαγητό εξαφανίζεται και αύριο ο κύκλος ξαναρχίζει. Κέφαλαιο 2. Το τίμημα της ελεηθέριας. Η ζωή ενός παιδιού χατζάμπι δεν εξιδανικεύεται από τους ίδιους τους χατζάμπι. Δεν βλέπουν τους εαυτούς τους ως φύλακες ενός ιδηλιακού παρελθόντος. Απλά ζουν με τον μόνο τρόπο που γνωρίζουν και που επιλέγουν να συνεχίσουν να γνωρίζουν. Αλλά οι αριθμοί λένε μια ιστορία που πρέπει να ακουστεί. Το μέσο προσδόκιμο ζωής μεταξύ των χατζάμπε κυμαίνεται γύρω στα 40 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι ενήλικες πεθαίνουν στα 40. Σημαίνει ότι η παιδική θνησιμότητα είναι καταστροφικά υψηλή, τραβώντας τον μέσο όρο προς τα κάτω. Παιδιά πεθαίνουν από ασθένειες που θα ήταν εύκολα θεραπεύσιμες σε οποιοδήποτε νοσοκομείο. Πεθαίνουν από κυνηγετικά ατυχήματα. Πεθαίνουν από πείνα σε ιδιαίτερα δύσκολες χρονιές. Εκείνα που επιβιώνουν μέχρι την ενηλικίωση ζουν συχνά μακρά και υγιή ζωή με εξαιρετικά ανθεκτικά νοσοποιητικά συστήματα και πρακτικά καμία εμφάνιση σύγχρονων χρόνιων ασθενειών όπως ο διαβήτης, η παχυσαρκία ή οι καρδιακές παθήσεις. Ερευνητές ανακάλυψαν ότι η εντερική μικροχλωρίδα των χατζάμπε
Είναι μία από τις πιο ποικιλόμορφες που έχουν καταγραφεί ποτέ σε ανθρώπινους πληθυσμούς. Αυτή η βακτηριακή ποικιλομορφία, διαμορφωμένη από μία εντελώς άγρια διατροφή και τη συνεχή έκθεση στο φυσικό περιβάλλον, προσφέρει προστασία έναντι φλεγμονών και αυτοάνωσων νοσημάτων που ταλαιπωρούν τις βιομηχανικές κοινωνίες. Μελέτες έδειξαν ότι μόνο 3 ημέρες ακολουθώντας μια διατροφή παρόμοια με εκείνη των Χατζάμπε μπορεί να αυξήσει την εντερική βακτηριακή ποικιλομορφία έως και 20%. Αλλά αυτή η επιστημονική γνώση δεν προστατεύει τους Χατζάμπε από την πιο επίμονη απειλή που αντιμετωπίζουν, την απώλεια εδαφών. Τα τελευταία 50 χρόνια, οι Χατζάμπε έχασαν έως και το 90% των προγονικών τους εδαφών. Αγρότες Ιράκβ προέλασαν από τον βορρά, μετατρέποντας τα κυνηγετικά εδάφη σε φυτείες κρεμμυδιών. Η περιοχή Μαγκόλα έγινε το κύριο κέντρο παραγωγής κρεμμυδιών της Ανατολικής Αφρικής, αλλά αυτή η γεωργική πρόοδος ήρθε εις βάρος της σαβάνας που συντηρούσε τους Χατζάμπε. Από τα νότιο-ανατολικά, κτηνοτρόφιντα Τούγκα έφεραν τα κοπάδια τους από κατσίκες και βοηδοί, αποψηλώνοντας την εγχώρια βλάστηση για να δημιουργήσουν βοσκοτόπια, στεγνώνοντας τα μικρά σώματα νερού που χρησιμοποιούσαν οι Χατζάμπε και κυνηγώντας τα άγρια ζώα μέχρι την τοπική εξαφάνιση. Ό,τι απομένει στους Χατζάμπε είναι θραύσματα της αρχικής τους επικράτειας, μικροί θύλακες σαβάνας περιτριγυρισμένοι από φάρμες και χωριά. Κάθε χρόνο αυτοί οι θύλακες συρρυκνώνονται λίγο περισσότερο. Κάθε χρόνο η πίεση να εγκαταλείψουν τον παραδοσιακό τρόπο ζωής αυξάνεται. Σκεφτείτε την ηρωνία αυτής της κατάστασης. Οι Χατζάμπε ζουν στην ίδια περιοχή εδώ και τουλάχιστον 10.000 χρόνια, πιθανώς πολύ περισσότερο. Ποτέ δεν έχτισαν φράχτες. Ποτέ δεν δήλωσαν ιδιοκτησία. Ποτέ δεν υπέγραψαν έγγραφα. Και τώρα αντιμετωπίζονται ως εισβολείς στην ίδια τους τη γη επειδή δεν έχουν χαρτιά που να αποδεικνύουν αυτό που θα έπρεπε να είναι προφανές σε οποιονδήποτε έντιμο παρατηρητή. Η κυβέρνηση της Τανζανίας προσπάθησε 3 φορές να αναγκάσει τους Χατζάμπε να εγκατασταθούν σε μόνιμα χωριά και να υιοθετήσουν τη γεωργία. Η πρώτη απόπειρα έγινε το 1927, κατά τη διάρκεια της Βρετανικής Απικιακής Κυριαρχίας. Η δεύτερη το 1939. Και οι δύο απέτυχαν. Οι Χατζάμπε απλά περίμεναν μέχρι να τελειώσουν οι προμήθειες που παρήχε η κυβέρνηση και μετά επέστρεψαν στη σαβάνα. Η τρίτη απόπειρα ήταν η πιο βάναυση. Το 1965, ήδη υπό ανεξάρτητη κυβέρνηση της Τανζανίας, οι Χατζάμπε συγκεντρώθηκαν υπό ένοπλη συνοδεία και αναγκάστηκαν να ζήσουν σε έναν οικισμό όπου οι Ιεραπόστολοι είχαν χτίσει ένα σχολείο και ένα νοσοκομείο. Η πρόθεση ήταν να τους εκπολιτήσουν. Το αποτέλεσμα ήταν καταστροφικό. Περιορισμένοι σε μικρούς χώρους για πρώτη φορά στη ζωή τους, χωρίς ανοσία σε κοινές αναπνευστικές ασθένειες, οι Χατζάμπε αποδεκατίστηκαν από επιδημίες ηλαράς και πνευμονικές λοιμώξεις. Πολλοί πέθαναν, ειδικά παιδιά. Οι επιζώντες διέφυγαν πίσω στη σαβάνα μόλις είχαν την ευκαιρία. Ο οικισμός εγκαταλείφθηκε. Η εμπειρία άφησε βαθιές πληγές στη συλλογική μνήμη του λαού. Έκτοτε, καμία προσπάθεια μεγάλης κλίμακας δεν έγινε για να επιβληθεί ο οικισμός. Αλλά η πίεση συνεχίζεται με άλλες μορφές. Εδάφη των Χατζάμπε στα δυτικά μετατράπηκαν σε ιδιωτικό καταφύγιο κυνηγιού, όπου οι Χατζάμπε απαγορεύεται επίσημα να κυνηγούν. Οι ιεραποστολικά σχολεία συνεχίζουν να προσπαθούν να προσελκύσουν παιδιά με υποσχέσεις εκπαίδευσης, χωρίζοντάς τα από τις οικογένειές τους για μήνες ή χρόνια. Η γλώσσα Χατζάν, αν και διδάσκεται ακόμα φυσικά στα παιδιά, ταξινομείται από την UNESCO ως ευάλωτη, επειδή η χρήση της περιορίζεται όλο και περισσότερο στο οικιακό περιβάλλον. Κι όμως, οι Χατζάμπε επιμένουν. 300 άτομα ξυπνούν ακόμα πριν από τον ήλιο για να κυνηγήσουν, κατασκευάζουν ακόμα τα τόξα τους με ξύλο μουτατέκο, προετοιμάζουν ακόμα δηλητήριο από αντένιουμ, διδάσκουν ακόμα στα παιδιά τους να εντοπίζουν ακανθόχειρους, να αναγνωρίζουν βρώσιμα φυτά, να ανάβουν φωτιά με την τριβή ξύλων. Μοιράζονται ακόμα κάθε κομμάτι κρέατος εξίσου μεταξύ όλων των οικογενειών του καταβλισμού. Ο χορός Επέμε συμβαίνει ακόμα στις νύχτες της Νέας Σελήνης. Οι άνδρες αναπαριστούν σκηνές από περασμένα κυνήγια μέσα από κινήσεις που λένε ιστορίες χωρίς λόγια. Οι γυναίκες συμμετέχουν με συμπληρωματικούς ρόλους
και όλη η κοινότητα ενισχύει τους δεσμούς που τους κρατούν ενωμένους. Η τελετή Μαϊτόκο σημαδεύει ακόμα το πέρασμα των κοριτσιών στην ωριμότητα. Οι πρεσβύτεροι λένε ακόμα ιστορίες γύρω από τη φωτιά για τις 4 εποχές της ιστορίας των Χατζάμπε, από τους τριχωτούς γίγαντες των αρχών του χρόνου μέχρι τον σημερινό λαό. Για τα παιδιά Χατζάμπε δεν υπάρχει διάκριση μεταξύ παιχνιδιού και μάθησης, μεταξύ εργασίας και ζωής. Ερευνητές παρατήρησαν ότι τα αγόρια συχνά χτίζουν μικρούς καταβλισμούς δίπλα στους καταβλισμούς των ενηλίκων, όπου μιμούνται όλες τις δραστηριότητες που είδαν τους μεγαλύτερους να εκτελούν. Κυνηγούν πεταλούδες με τα μικρά τους τόξα και τις παραδίδουν στα κορίτσια, τα οποία προσποιούνται ότι τις μαγειρεύουν πάνω σε φανταστικές φωτιές. Αυτό το φαγητό του παιχνιδιού μοιράζεται στη συνέχεια, ακολουθώντας ακριβώς τις ίδιες συμβάσεις διανομής που χρησιμοποιούν οι ενήλικες. Χωρίς να το συνειδητοποιούν, τα παιδιά εσωτερικεύουν τις θεμελιώδεις αξίες της κουλτούρας τους, τη γενεοδορία, τη συνεργασία, την υπομονή, την προσοχή στις λεπτομέρειες του περιβάλλοντος, την ικανότητα να διαβάζουν τη γη όπως άλλοι διαβάζουν βιβλία. Οι Χατζάμπε δεν πιστεύουν ότι οι ενήλικες πρέπει να λένε στα παιδιά τι να κάνουν. Ερευνητές που μελέτησαν τις πρακτικές ανατροφής των παιδιών τους ανακάλυψαν ότι οι γονείς Χατζάμπε βλέπουν τα παιδιά ως υπεύθυνα για τη δική τους εκπαίδευση. Το να παρεμβαίνουν υπερβολικά, πιστεύουν, μπορεί να εμποδίσει το παιδί από το να μάθει άλλες εξίσου σημαντικές δεξιότητες. Αυτή η αυτονομία δεν σημαίνει παραμέληση. Οι γονείς έχουν πάντα επίγνωση του πού βρίσκονται τα παιδιά τους και τι κάνουν, αλλά σπάνια παρεμβαίνουν εκτός εάν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Το αποτέλεσμα είναι μια παιδική ηλικία που θα φαινόταν παράξενη σε δυτικούς παρατηρητές. Παιδιά 2 ετών που παίζουν κοντά σε φωτιές χωρίς συνεχή επίβλεψη. Παιδιά 5 ετών που χειρίζονται κοφτερά μαχαίρια για να βοηθήσουν στην προετοιμασία τροφίμων. Παιδιά 7 ετών που συμμετέχουν σε δυνητικά θανατηφόρα κυνήγια ακανθοχείρων. Κι όμως, μελέτες δείχνουν ότι αυτή η προσέγγιση παράγει ενήλικες εξαιρετικά ικανούς, ευέλικτους και ικανούς να επιλύουν προβλήματα με συνεργατικό τρόπο. Ίσως υπάρχει κάτι που ο σύγχρονος κόσμος ξέχασε και που οι Χατζάμπε δεν έχασαν ποτέ. Η διατροφή των Χατζάμπε ποικίλει δραματικά με τις εποχές. Κατά τη διάρκεια της ξηρής περίοδου, από τον Μάιο έως τον Οκτώβριο, το κυνήγι γίνεται πιο παραγωγικό επειδή η αραιή βλάστηση συγκεντρώνει τα ζώα γύρω από τις λίγες εναπομείνασες πηγές νερού. Ακανθόχειροι, μπαμπουίνοι, ντικ-ντικ, ήρακες, μαγκούστες και περιστασιακά μεγαλύτερα θηράματα όπως ζεύρες και η μπάλα παρέχουν την απαραίτητη πρωτεΐνη. Τα εσωτερικά όργανα, ειδικά το σηκώτη και η καρδιά, ψήνονται αμέσως και καταναλώνονται από τους κυνηγούς ως ανταμοιβή για την προσπάθεια και ως συμπυκνωμένη πηγή θρεπτικών συστατικών. Κατά τη διάρκεια της περίοδου των βροχών από τον Νοέμβριο έως τον Απρίλιο, η διατροφή αλλάζει σε φρούτα, μούρα και μέλι. Το μέλι είναι ίσως η πιο πολύτιμη τροφή για τους Χατζάμπε, ξεπερνώντας ακόμα και το κρέας σε προτίμηση. Γνωρίζουν 7 διαφορετικά είδη άγριων μελισσών και ξέρουν ακριβώς πού και πότε το καθένα παράγει μέλι. Τα αγόρια αρχίζουν να μαθαίνουν τη συλλογή μελιού στα 5 ή 6 τους χρόνια, σκαρφαλώνοντας σε γιγαντιαία μπαομπάμπ για να φτάσουν σε κυψέλες που μπορεί να βρίσκονται δεκάδες μέτρα πάνω από το έδαφος. Τα μπαομπάμπ είναι κεντρικά για την ύπαρξη των Χατζάμπε. Αυτά τα μνημειώδη δέντρα, μερικά ηλικίας, χιλιάδων ετών, παρέχουν καρπούς πλούσιους σε βιταμίνη C, θρεπτικούς σπόρους και καταφύγιο για τις κυψέλες που παράγουν το τόσο επιθυμητό μέλι. Οι Χατζάμπε δεν κόβουν ποτέ ζωντανά μπαομπάμπ, δεν κόβουν ποτέ κανένα ζωντανό δέντρο. Η σχέση τους με το δάσος είναι σχέση αμοιβαιότητας, όχι εξόρυξης. Γι' αυτό οι σαβάνες γύρω από τη λίμνη Αιγιάση παραμένουν υγιείς και βιοποικίλες, ακόμα και όταν δάση σε όλο τον κόσμο εξαφανίζονται. Οι γυναίκες Χατζάμπε είναι εξειδικευμένες τροφοσυλλέκτες που γνωρίζουν περισσότερα από 50 διαφορετικά βρώσιμα φυτά. Χρησιμοποιώντας ραβδιά σκαψίματος φτιαγμένα από σκληρό ξύλο, εντοπίζουν κονδύλους θαμμένους σε βάθος έως και 50 εκατοστών. Η διαδικασία απαιτεί ακριβή γνώση. Αναγνωρίζουν τα σωστά φυτά από τα φύλλα ή τα αναρριχητικά φυτά στην επιφάνεια, στη συνέχεια χτυπούν το έδαφος ακούγοντας τον κούφιο ήχο που υποδηλώνει την παρουσία ενός κονδύλου από κάτω. Η εξαγωγή του κονδύλου
χωρίς να σπάσει, απαιτεί εκλεπτισμένη τεχνική. Επειδή ένας σπασμένος κόνδυλος σημαίνει σπατάλη τροφής. Αυτές οι δεξιότητες συλλογής παρέχουν τις περισσότερες από τις θερμίδες που καταναλώνονται από τους Χατζάμπε, ειδικά κατά τη διάρκεια περιόδων που το κυνήγι δεν είναι παραγωγικό. Τα παιδιά συνοδεύουν τις μητέρες και τις γιαγιάδες από νωρίς, πρώτα μόνο παρατηρώντας, μετά βοηθώντας τη μεταφορά και τελικά συλλέγοντας μόνα τους. Στα 10 ή 12 χρόνια, ένα κορίτσι Χατζάμπε κατέχει ήδη όλη τη γνώση που απαιτείται για να θρέψει τον εαυτό του και μια οικογένεια. Οι κυνηγοί Χατζάμπε δαπανούν κατά μέσο όρο μόνο 3 έως 4 ώρες την ημέρα σε δραστηριότητες εξέβρεσης τροφής. Αυτό έρχεται σε αντίθεση με τη δημοφιλή εικόνα των πρωτόγονων λαών που εργάζονται από την αυγή έως το σούρουπο μόνο για να επιβιώσουν. Στην πραγματικότητα, μελέτες βιοενέργειας αποκάλυψαν κάτι εκπληκτικό. Παρά το γεγονός ότι είναι πολύ πιο δραστήριοι σωματικά από τους ανθρώπους στις βιομηχανικές κοινωνίες, οι Χατζάμπε δαπανούν περίπου την ίδια ποσότητα θερμίδων την ημέρα. Αυτό το παράδοξο της άσκησης, όπως το ονομάζουν οι ερευνητές, υποδηλώνει ότι το ανθρώπινο σώμα προσαρμόζεται σε διαφορετικά επίπεδα δραστηριότητας με τρόπους πιο περίπλοκους από ό,τι φανταζόμασταν. Ο χρόνος που δεν δαπανάται στην εξέβρεση τροφής αφιερώνεται στην ανάπαυση, την κοινωνικοποίηση, την επισκευή εργαλείων και τις δραστηριότητες που ενισχύουν τους κοινοτικούς δεσμούς. Οι Χατζάμπε δεν γνωρίζουν το στρες με τη σύγχρονη έννοια της λέξης. Δεν έχουν προθεσμίες, δεν έχουν αφεντικά, δεν έχουν υποθήκες ή λογαριασμούς να πληρώσουν. Η κοινωνία τους είναι ριζικά εξισωτική, χωρίς επίσημες ιεραρχίες ή συσσόρευση πλούτου. Οι αποφάσεις λαμβάνονται με συνένεση και η γνώμη των πιο επιτυχημένων κυνηγών έχει βάρος, αλλά κανείς δεν έχει την εξουσία να δίνει εντολές σε άλλον. Αυτή η κοινωνική δομή μπορεί να φαίνεται εύθραυστη, αλλά αποδείχθηκε εξαιρετικά ανθεκτική. Ενώ αυτοκρατορίες χτισμένες πάνω σε άκαμπτες ιεραρχίες γεννιούνται και καταραίουν σε λίγους αιώνες, οι Χατζάμπε επιμένουν εδώ και χιλιετίες. Η ανθεκτικότητά τους προέρχεται ακριβώς από την ευελιξία. Όταν οι πόροι εξαντλούνται σε μια περιοχή, μετακινούνται σε άλλη. Όταν ένα μέλος της ομάδας γίνεται προβληματικό, απλά εντάσσεται σε μια άλλη ομάδα. Όταν οι εξωτερικές πιέσεις αυξάνονται, αποσύρονται σε πιο απομακρυσμένες περιοχές και περιμένουν να περάσει η καταιγίδα. Το ερώτημα που πλανάται πάνω από όλα αυτά είναι αναπόφευκτο. Για πόσο καιρό ακόμα θα είναι δυνατό? Τα εναπομείναντα εδάφη των Χατζάμπε συνεχίζουν να συρρυκνώνονται. Οι νέες γενιές αντιμετωπίζουν πειρασμούς που οι πρόγονοί τους δεν γνώρισαν ποτέ. Κινητά τηλέφωνα εμφανίζονται ακόμα και σε απομακρυσμένους καταβλισμούς, φερμένα από τουρίστες ή αποκτημένα μέσω ανταλλαγών. Ορισμένοι νέοι Χατζάμπε δοκιμάζουν τη ζωή στα χωριά και αποφασίζουν να μην επιστρέψουν. Άλλοι επιστρέφουν, συνειδητοποιώντας ότι ο πολιτισμός που φαινόταν τόσο ελκυστικός από μακριά είναι πολύ λιγότερο ικανοποιητικός από κοντά. Οι Χατζάμπε που ζουν ακόμα παραδοσιακά δεν είναι αφελείς για τον έξω κόσμο. Ξέρουν ότι υπάρχουν νοσοκομεία. Ξέρουν ότι υπάρχουν σχολεία. Ξέρουν ότι υπάρχουν σούπερ μάρκετ όπου το φαγητό είναι διαθέσιμο χωρίς τον κίνδυνο να αντιμετωπίσουν μαύρες μπάμπες σε λαγούμια ακανθόχειρων. Και επιλέγουν συνειδητά να συνεχίσουν να ζουν όπως ζουν. Όχι από άγνοια, αλλά από προτίμηση. Αυτό ίσως είναι το πιο σημαντικό από όλα. Οι Χατζάμπε δεν είναι παθητικά θύματα της ιστορίας. Είναι ενεργοί δρόντες που αντιστάθηκαν σε δεκαετίες πίεσης για αλλαγή και που συνεχίζουν να επιλέγουν ένα διαφορετικό μονοπάτι. Όταν οι Ιεραπόστολοι πρόσφεραν σχολεία, ορισμένοι Χατζάμπε έστειλαν τα παιδιά τους και άλλοι αρνήθηκαν, κρίνοντας ότι η ικανότητα να ανάβουν φωτιά και να κυνηγούν ήταν πιο σημαντική από τον αλφαβητισμό σε ξένες γλώσσες. Όταν οι κυβερνήσεις πρόσφεραν μόνιμα σπίτια, οι Χατζάμπε δέχτηκαν τις προμήθειες και στη συνέχεια επέστρεψαν στη σαβάνα όταν οι προμήθειες τελείωσαν. Όταν έφτασαν τουρίστες θέλοντας να φωτογραφίσουν το εξωτικό, οι Χατζάμπε τους χρέωσαν γι' αυτό και χρησιμοποίησαν τα χρήματα για να αγοράσουν αιχμές βελών από τους σιδηρουργούς Ντατόγκα. Πραγματισμός. Αυτή ίσως είναι η λέξη που περιγράφει καλύτερα την προσέγγιση των Χατζάμπε στη ζωή. Χρησιμοποιούν ό,τι λειτουργεί και απορρίπτουν ό,τι δεν λειτουργεί. Εάν τα κινητά τηλέφωνα είναι χρήσιμα,
χρησιμοποιούν κινητά τηλέφωνα. Εάν τα μεταλλικά μαχαίρια είναι καλύτερα από τα πέτρινα μαχαίρια, χρησιμοποιούν μεταλλικά μαχαίρια. Αλλά ποτέ δεν εγκαταλείπουν τη θεμελιώδη γνώση που τους κράτησε ζωντανούς για 40.000 χρόνια. Ποτέ δεν σταματούν να διδάσκουν στα παιδιά τους, να εντοπίζουν, να κυνηγούν, να συλλέγουν, να επιβιώνουν. Ο ήλιος δύει πάνω από τη λίμνη Αιγιάση, όπως έδιε για 40.000 χρόνια. Ένα παιδί Χάτζαμπε επιστρέφει στον καταβλισμό με γρατζουνισμένα χέρια, το δέρμα σημαδεμένο από αγκάθια και ένα χαμόγελο που δεν χρειάζεται μετάφραση. Δεν υπάρχουν τρόπαια, δεν υπάρχουν μετάλλια. Μόνο κρέας που θα θρέψει 25 στόματα εκείνη τη νύχτα. Οι επιστήμονες του Πανεπιστημίου Ντιούκ ταξιδεύουν χιλιάδες χιλιόμετρα για να μελετήσουν αυτό που αυτά τα παιδιά γνωρίζουν ήδη στο αίμα τους. Ερευνητές καταγράφουν τεχνικές που κανένα εγχειρίδιο δεν μπορεί να διδάξει. Ανθρωπολόγοι γράφουν διατριβές για γνώσεις που περνούν από πατέρα σε γιο χωρίς ούτε μία γραπτή λέξη. Αλλά ίσως το μεγαλύτερο μάθημα να μην βρίσκεται στις ακαδημαϊκές μελέτες. Βρίσκεται στην ερώτηση που η ύπαρξη των Χατζάμπε θέτει μπροστά μας. Τι χάσαμε όταν ανταλλάξαμε τη γη με την άσφαλτο, την κοινότητα με τον ανταγωνισμό, το παρόν με τη συσσόρευση? 300 άτομα. Αυτός είναι ο αριθμός των Χατζάμπε που ζουν ακόμα όπως οι πρόγονοί τους. 300 οι φύλακες μιας γνώσης που η ανθρωπότητα χρειάστηκε χιλιετίες για να χτίσει και που μπορεί να εξαφανιστεί σε μία μόνο γενιά. Κάθε παιδί που μαθαίνει να κυνηγά έναν ακανθόχυρο δεν